υπάρχει ένας έρωτας μεγάλος. Για σένα ματιά μου χαλάλι, που με έφτασε σ' αυτό το χάλι, ήπια απόψε ένα μπουκάλι καταστραφήκα. Για σένα ματιά μου χαλάλι. Σε ποιους τους δίνεις τους καλούς τους άντρες? Τι να κάνω άμα πια τον έβρω τον Ηλία, εγώ κάποια μέρα θα τον πάρω και θα σου πω, Βανέσα, δεν θα σου το πω γιατί είσαι πολύ στριμμένη. Μη γελάς. Αργεί να έρθει και η νύφη για να πάρουμε τηλέφωνο τον Ηλία. Είναι μες στο πλοίο, πηγαίνει για την Κέρκυρα. Δεν ξέρω τίποτα άλλο, αλλά ο Ηλίας θα μου το πληρώσει ακριβά. Ο Ηλίας γράφεται με γιώτα ή με ήτα. Αν δεν ξέρω. Ναι, εντάξει, με ήτα, αφού γράφεται. Εσένα, Ελένη είπαμε, σε Ελένη. Ελένη δεν είναι όμορφος ο Κώστας, τον έχω δει. Έχω δει πολλούς Κώστας, αλλά ο δικός σου ο Κώστας είναι χάλια. Βλάκα. Ηλία, αν με ακούς τώρα, που δεν με ακούς ξέρω, πες ότι εγώ είμαι η πιο όμορφη από όλο τον κόσμο. Και όχι Βανέσα, κακάς και μείνε. Είχε ένα φόρεμα και το άκοψε. Συγγνώμη, δεν μου έλεγες εσύ τη θέα που είσαι όταν είδα σπίτι σου? Ναι. Τώρα αλλάζουνε τα πράγματα. Ναι, αλλάζουνε, πώς? Λοιπόν, στάματα εσύ. Μίλασε. Μισό λεπτό να σκεφτώ. Ο Ηλίας με έχει δει με το μαγιό μου, αλλά με έχει δει με το μαγιό μου. Που τάχα. Οπ, νάτος. Όχι εσύ μη. Έλα, πες. Γεια σου Ηλία. Λοιπόν, έρεθε. Συγγνώμη. Σε ποιον τους δένετε τους καλούς τους άντρες? Στη Βανέσα που είναι κακάσιμη. Ο Ηλίας είναι ένα όσο όμορφος κούκλας με δύο σκουλέρια. Δεν λέω έπρεπε να κάνει ένα. Άκου, βγαίνω από το θέμα, συγγνώμη. Ο Ηλίας είναι ένας κούκλας, αλλά η Βανέσα επειδή έχουν κλείσει ένα χρόνο και με μένα πόσες μέρες ρε? 3. 3. Όχι, Ναι. 5. 5 μέρες. Μπορεί και 6. Όταν έφυγε από τη θάλασσα, εγώ έκλαιγα. Μπήκαμε στη θάλασσα, ναι. Εγώ τον αγαπάω πιο πολύ από τη Βανέσα. Η Βανέσα λέει ότι τον αγαπάω μόνο στα όνειρά μου, ενώ τον αγαπάω κανονικά και τον θέλω πολύ. Εμένα αγαπάει και το ξέρω πιο πολύ. Βανέσα δεν σε αγαπάει, πάρ' το χαμπάρι. Εμένα αγαπάει και θα μ' αγαπάει για πάντα. Αυτά είχα να πω. Τίποτα άλλο. Γιατί είσαι στρίγκλα. Εγώ. Όχι, θιά μου είμαι αργό. Ποιος άλλος? Και ο Ηλίας θα μου το πληρώσει ακριβά αυτό. Να του το στείλεις. Ηλία, έχω να σου πω το ένα. Τώρα που θα πήγες στην Αμερική και μου θα σε αγαπήσω πάντα. Να σου πω. Με πλήγωσες μια. Συγγνώμη, με πλήγωσες δύο. Περίμενα. Με πλήγωσες δύο. Με πλήγωσες τρεις. Αυτή δεν θα στην κάνω. Τι χάρη. Η Βανέσα είναι κακάσκημη και είμαι η Ερμιάνα Μωυσίδου. Μια πανέμορφη. Έχω από εδώ τη ξαδέρφη μου τη Βανέσα που είναι κουκλάρα και οι δύο είμαστε αστέρια. Λοιπόν, εμένα μου αρέσει πολύ ο Ηλίας. Αλλά η Βανέσα, πού τον συνάντησες? Στην Αμερική? Όχι. Στην Ελλάδα πρέπει. Το ξέρω. Εγώ δεν το ξέρω και τόσο καλά όσο νομίζεις, αλλά τον αγαπάω πάρα πολύ. Και τώρα που θα φύγει στην Αμερική θα τον αγαπάω για πάντα. Πολλά φιλιά σου στέλνω. Τι σου αρέσει πάνω στον Ηλία? Το σκουλαρίκι του και το πρόσωπό του. Γιατί τον αγαπάς τόσο πολύ? Γιατί είναι ζουζουνιά. Γεια σας, είμαι η Ερμιάνα Μωυσίδου, ένα λαμπερό αστέρι. Έχω εδώ την ξαδέρφη μου τη Βανέσα που είναι πανέμορφη. Εγώ συγκεκριμένα αγαπάω πάρα πολύ τον Ηλία, αλλά η Βανέσα λέει να τον έχω εγώ στα όνειρα και αυτή στην πραγματικότητα. Όχι, εγώ πρέπει να τον έχω στην πραγματικότητα και η Βανέσα στα όνειρα. Λοιπόν, μια φορά και έναν καιρό ακούστε την ιστορία. Η πατρίσσα, επειδή ήθελε να με πάρει και μπάνιο στη θάλασσα μαζί της, επειδή ήθελε παρέα,
είναι και το αγόρι της Βανέσας. Πού να φανταστώ ότι θα είναι τόσο όμορφος. Νόμιζα τι θα ήταν με γυαλιά και άσχημος. Ενώ που μου ήρθε το θαύμα. Λοιπόν, τον είδα. Είναι μια χαρά. Όμορφος. Λεπτούλης. Σαν και εμένα. Ενώ εγώ είμαι πιο λεπτή από αυτόν. Λοιπόν, να συνεχίσω. Αλλά αυτό δεν βούτυξε για μπάνιο στη θάλασσα. Πήγε βόλτα με τη Βανέσα. Δεν θυμάμαι που είχαν πάει και ούτε ξέρω. Με τη Βανέσα έχουν κλείσει 1 χρόνο. Αλλά με μένα δεν ξέρω. Εγώ τον αγαπάω πάντα πολύ. Πρέπει να τους χωρίσω με τη Βανέσα. Λοιπόν, τον αγαπάω πάρα πολύ. Φιλιά πολλά. Μουα! Κλείστο σε παρακαλώ. Ως εδώ. Στον έρωτα μου θα είσαι συνταγμένος. Τέλος. Είμαστε γεννημένοι ο ένας για τον άλλο.